Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, φίλοι-φίλες, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ήρθατε και σε αυτό το βίντεο. Είμαι η Μάρθα και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για γραμματική. Στο προηγούμενο βίντεο, σε κάποιο σημείο, ανέφερα τα επίθετα που έχουν δύο μόνο καταλήξεις. Ις και ις για το αρσενικό, εσ για το ουδέτερο. Έχοντας την εντύπωση ότι έχω ήδη κάνει ένα βίντεο σχετικά. Όμως, εκ των υστέρων, μετά δηλαδή, ανακάλυψα ότι δεν έχω κάνει τέτοιο βίντεο. Ήρθε λοιπόν η ώρα να μιλήσουμε για τα επίθετα αυτά που έχουν λίγο ασυνήθιστες καταλήξεις σε σχέση με την γενική ομάδα καταλήξεων. Αν σας ενδιαφέρει, μείνετε μαζί μου. Τα επίθετα λοιπόν στα ελληνικά συνήθως έχουν κατάληξη ως για το αρσενικό, καλός ας πούμε, ή για το θηλυκό, καλή και ο για το ουδέτερο, καλό. Για το θηλυκό μπορεί να έχουν και κατάληξη α, όταν πριν από την κατάληξη προηγείται ένα φωνήεν αντί για σύμφωνο. Ωραία για παράδειγμα, καλή, λάμδα, σύμφωνο, αλλά ωραία. Φωνήεν. Έχουμε όμως και μία μεγάλη ομάδα επιθέτων που τελειώνουν σε ις, εσ. Και σίγουρα γνωρίζετε κάποια από αυτά τα επίθετα. Για παράδειγμα, λέμε αυτός ο μαθητής είναι πολύ επιμελής. Δηλαδή κάνει τα μαθήματά του, ανταποκρίνεται στις υποχρεώσεις του. Ή λέμε ότι αυτός ο τραγουδιστής είναι πολύ δημοφιλής. Και άλλα που θα δούμε στη συνέχεια. Αυτά λοιπόν τα επίθετα έχουν τον ίδιο τύπο για το αρσενικό και το θηλυκό. Λέμε ο δημοφιλής τραγουδιστής και η δημοφιλής τραγουδίστρια. Για το ουδέτερο λέμε το δημοφιλές. Αυτό το έργο είναι πολύ δημοφιλές. Το αγαπούν πάρα πολύ. Πώς κλείνονται καταρχάς αυτά τα επίθετα? Λέμε ο δημοφιλής καλλιτέχνης του δημοφιλούς καλλιτέχνη. Αυτό το έργο είναι του δημοφιλούς καλλιτέχνη. Και εγώ πάω στη συναυλία για να ακούσω τον δημοφιλή καλλιτέχνη. Δημοφιλής του δημοφιλούς τον δημοφιλή. Το ίδιο ισχύει για το θηλυκό. Η δημοφιλής καλλιτέχνηδα της δημοφιλούς καλλιτέχνηδος, τη δημοφιλή καλλιτέχνηδα. Στον πληθυντικό είναι η δημοφιλής. Ακούω το ίδιο πράγμα, όπως και στον ενικό του θηλυκού. Λέω η δημοφιλής τραγουδίστρια και λέω οι δημοφιλείς τραγουδίστριες, όμως προσέξτε πως το γράφω με όμικρον γιώτα που είναι το άρθρο του πληθυντικού και με έψιλον γιώτα. Όπως, αν θυμάστε, γράφουμε τον πληθυντικό των θηλυκών που τελειώνουν σε σι, ξι, ψι. Η θέση, οι θέσεις με έψιλον γιώτα. Η τάξη, οι τάξεις με έψιλον γιώτα. Οπότε η δημοφιλής καλλιτέχνηδα, η δημοφιλής τραγουδίστρια, η δημοφιλής με όμικρον γιώτα και έψιλον γιώτα στο τέλος, τραγουδίστριες. Και το ίδιο και οι τραγουδιστές. Οι άντρες δηλαδή, οι δημοφιλείς τραγουδιστές. Των δημοφιλών, η ωραιότατη γενική πληθυντικού των ελληνικών που ισχύει πάντα και για τα πάντα, και τις δημοφιλείς για γυναίκες, τους δημοφιλείς για άντρες. Το άρθρο του θηλυκού και το άρθρο του πληθυντικού με κοινή κατάληξη. Τι γίνεται με το ουδέτερο?
είναι το δημοφιλές. Το δημοφιλές έργο του μεγάλου μουσικού θα παιχτεί σήμερα το βράδυ στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Του δημοφιλούς, όπως και στο αρσενικό και στο θηλυκό. Η γενική και του ενικού για αυτά τα επίθετα είναι κοινή. Του δημοφιλούς έργου και αυτά τα ουδέτερα, όπως και όλα τα ουδέτερα στα ελληνικά, έχουν ίδια ονομαστική και αιτιατική. Δηλαδή έχουν μόνο δύο τύπους, όπως και όλα τα άλλα, για τον ενικό και δύο τύπους για τον πληθυντικό. Πώς είναι όμως ο πληθυντικός? Είναι τα δημοφιλή. Τα δημοφιλή, το «η» στο τέλος με «ήτα», όπως και κάποια άλλα ουδέτερα που γνωρίζουμε, ίσως έχετε δει το βίντεο για τα ουδέτερα σε «ως». Λέω το δάσος και είναι τα δάση και γράφεται με «ήτα». Το ίδιο και εδώ, το δημοφιλές, τα δημοφιλή με «ήτα». Τα δημοφιλή περιοδικά, μουσικής για παράδειγμα. Των δημοφιλών εννοείται, όπως και όλες οι γενικές, και τα δημοφιλή, γιατί είπαμε είναι ουδέτερο και τα ουδέτερα έχουν ίδιο τύπο για την ονομαστική και την αιτιατική. Καταλαβαίνουμε, ελπίζω, τον πίνακα, το πώς κλείνονται αυτά. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε κάποια παραδείγματα χρήσης αυτών των επιθέτων και εννοείται κάποια από αυτά. Είναι μεγάλος ο κατάλογος, μπορώ να τα βάλω κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Βλέπετε την περιγραφή κάθε φορά, γιατί πάντα κάτι βάζω. Μερικές φορές μπορεί να μην το έχω αναφέρει μέσα στο βίντεο ότι κάτι θα βάλω και να υπάρχει κάτι εκεί. Αυτή τη φορά θα βάλω κάτω έναν κατάλογο με πολλά τέτοια επίθετα και μία ή δύο ασκήσεις για δική σας ευχαρίστηση. Για να δούμε μερικά τώρα από αυτά τα επίθετα. Για παράδειγμα, έχουμε το επίθετο αγενής. Αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ αγενής. Δεν συμπεριφέρεται με ευγένεια. Έχουμε και το αντίθετο ευγενής, το οποίο όμως έχει και νεότερο τύπο. Λέμε ευγενικός άνθρωπος. Και αρκετά από αυτά τα επίθετα έχουν και νεότερο τύπο. Όπως για παράδειγμα το δυστυχής και ευτυχής. Δυστυχής λέμε και δυστυχισμένος. Ευτυχής και ευτυχισμένος. Ή το αληθής, αληθινός και ψευδής, ψεύτικος. Δεν είναι πολλά αυτά που έχουν αποκτήσει νεότερους τύπους και μάλιστα μερικά από αυτά σε συγκεκριμένες περιπτώσεις επιλέγουμε να χρησιμοποιούμε τον παλιότερο τύπο και όχι τον νεότερο. Για παράδειγμα, αν πω το ευτυχές γεγονός, εννοώ συνήθως μία γέννηση. Λέω, πότε περιμένουμε το ευτυχές γεγονός? Το γεγονός που θα μας κάνει ευτυχισμένους. Αλλά δεν λέμε το ευτυχισμένο γεγονός. Επίσης, λέω, κατά ευτυχή σύμπτωση ήταν εκεί ο άνθρωπος που μπορούσε να μας βοηθήσει. Δεν λέω κατά ευτυχισμένη σύμπτωση, είναι ευτυχής, δηλαδή φέρνει σε μας ευτυχία. Το επίθετο διεθνής. Ο διεθνής. Μπορώ να πω, μόλις ανακοινώθηκαν οι νικητές του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Θεσσαλονίκης. Το Διεθνές Φεστιβάλ του Διεθνούς Φεστιβάλ. Ακριβής. Φεύγω αύριο, αλλά δεν ξέρω ακόμη την ακριβή ώρα. Αφελής. Αφελής είναι ο άνθρωπος ο οποίος πιστεύει ό,τι και αν του πούν. Οπότε μπορώ να πω, οι αφελείς άνθρωποι πιστεύουν ό,τι τους λένε.
ψευδής, ψεύτικος. Το ίντερνετ είναι ένας χώρος γεμάτος με ψευδείς ειδήσεις. Πολύ εύκολα φτιάχνονται τα γνωστά fake news και κυκλοφορούν στο διαδίκτυο. Διαρκής, αυτός που έχει διάρκεια. Μπορώ να πω, τα διαρκή προβλήματα τον ανάγκασαν να αποχωρήσει από την επιχείρηση στην οποία δούλευε. Είχε διαρκώς προβλήματα. Και μια που το λέω, διαρκώς, ευτυχώς, συνεχώς, ακριβώς, με ωμέγα. Αυτά όλα είναι επιρρήματα από αυτά τα επίθετα. Δηλαδή, αυτά τα επίθετα έχουν επιρρήματα που λήγουν σε ως, αληθώς, αληθής και ψευδής. Λέω αληθώς, το Πάσχα, δεν λέμε Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Είναι κλασική ευχή για τη μέρα της Ανάστασης, που σημαίνει ο Χριστός αναστήθηκε, πραγματικά αναστήθηκε. Μερικά επίθετα που σίγουρα μπορεί, αν μένετε στην Ελλάδα, να συναντήσετε στην καθημερινότητά σας, είναι για παράδειγμα το επίθετο διαμπερής. Διαμπερής είναι αυτός που είναι, ας πούμε, φανταστείτε μία τρύπα που έχει έξοδο εδώ και έξοδο εδώ. Μπορούμε να έχουμε ένα διαμπερές τραύμα, αν τρυπήσω το χέρι μου και ανοίξει μία τρύπα, φρικτό, ή μπορώ να έχω και ένα διαμπερές διαμέρισμα. Ένα διαμέρισμα που έχει πόρτες και στη μία και στην άλλη πλευρά. Είναι πολύ αγαπητά τέτοια διαμερίσματα στην Ελλάδα, γιατί δίνουν την δυνατότητα καλού αερισμού στο σπίτι. Πολύ βασικό πράγμα. Μπορεί να ακούσετε το επίθετο διετής, τριετής, τετραετής, που δείχνει την διάρκεια σε έτη. Για παράδειγμα, διετής σπουδές ή τετραετής σπουδές, ή ένα διετές συμβόλαιο κάνει κανείς, υπογράφει όταν νοικιάζει ένα σπίτι. Φυσικά το επίθετο ειλικρινής είναι κάτι που χρησιμοποιούμε. Θέλω να είσαι ειλικρινής μαζί μου. Σε παρακαλώ, πες μου την αλήθεια. Ένα άλλο επίθετο που μιλάει για χαρακτήρες ανθρώπων και τελειώνει σε εις είναι το επίθετο εσωστρεφής και αντίστοιχα εξωστρεφής. Εσωστρεφής, αυτός που είναι στραμμένος προς τα μέσα, άρα δυσκολεύεται στις κοινωνικές σχέσεις, και το αντίθετο, εξωστρεφής, ο άνθρωπος που εύκολα γνωρίζει άλλους ανθρώπους, εύκολα κάνει παρέες, του αρέσει να έχει έντονη κοινωνική ζωή. Κοινοφελής είναι αυτός που φέρνει όφελος στο κοινό, στον πολύ κόσμο. Για παράδειγμα, οι δήμοι στην Ελλάδα, οι κοινότητες ανθρώπων, δηλαδή τοπικές κοινότητες ανθρώπων σε διοικητικό επίπεδο, έχουν κοινοφελείς επιχειρήσεις. Μία επιχείρηση η οποία δεν έχει σκοπό να βγάλει κέρδος, αλλά να εξυπηρετήσει τις ανάγκες των κατοίκων. Όπως ο διετής, αντίστοιχα, μπορεί να ακούσετε μονομελής, τριμελής. Αυτό σημαίνει αποτελείται από τόσα μέλη. Για παράδειγμα, μπορεί να ακούσετε για το μονομελές πρωτοδικείο μπλα μπλα μπλα. Ένα μονομελές πρωτοδικείο είναι ένα δικαστήριο το οποίο αποτελείται από ένα μόνο μέλος, τον πρόεδρο, προφανώς. Δεν ξέρω πολύ καλά τα νομικά. Αλλά μπορεί να ακούσετε και για μία, για παράδειγμα, τριμελή επιτροπή. Μία τριμελής επιτροπή θα αποφασίσει για το θέμα. Θα αποτελείται από 3 μέλη. Ίσως έχετε ακούσει το επίθετο πολυτελής. Ο πολυτελής διάκοσμος αυτού του κτηρίου, ενός παλατιού πιθανόν. Ένα πολυτελές διαμέρισμα, ένα πολύ πλούσιο διαμέρισμα. Ένα πολυτελές ξενοδοχείο. Προσεχής,
είναι αυτός που θα γίνει σε λίγο, άμεσα θα γίνει. Λέω ότι το προσεχές διάστημα αναμένονται βροχοπτώσεις στην Ελλάδα. Ζητώ. Περιμένουμε την βροχή και η βροχή δεν έρχεται φέτος. Επίσης στους κινηματογράφους, στις προθήκες, στις βιτρίνες δηλαδή, όπου βάζουν τις αφίσες για τις ταινίες, υπάρχουν οι αφίσες των ταινιών που προβάλλονται εκείνη τη μέρα, τη στιγμή, και οι αφίσες στην προθήκη που γράφει προσεχώς για τις ταινίες που θα προβληθούν αμέσως μετά, την επόμενη εβδομάδα. Σίγουρα ξέρετε το επίθετο υγιής, ένας υγιής άνθρωπος. Λέω, έχει μία πολύ υγιή σχέση με την οικογένειά της. Τα πάνε καλά, δεν υπάρχουν εξαρτήσεις, προστριβές, τέτοια πράγματα. Όπως προσέξατε πιθανόν, τα επίθετα αυτά έχουν τον τόνο στην κατάληξη. Σαφής, ακριβής, διαρκής, προσφυλής, προφανής, εις στο τέλος. Υπάρχουν όμως και αυτά που δεν τονίζονται στην κατάληξη. Για παράδειγμα, λέω πλήρης. Ο χώρος στάθμευσης, το πάρκινγκ, είναι πλήρες. Δεν έχει θέσεις. Θα το δείτε αυτό και σαν πινακίδα πολλές φορές. Πάει κανείς να παρκάρει και βλέπει από έξω πλήρες. Δεν μπορώ να παρκάρω, είναι γεμάτο. Ή μπορεί να δουλεύει κανείς με πλήρες ωράριο. Σημαίνει δουλεύει 8 ώρες τη μέρα, 5 μέρες την εβδομάδα, 40 ώρες την εβδομάδα. Δηλαδή είναι ένα πλήρες ωράριο. Ο συνήθις, ο φιλαλήθης, ο κακοήθης. Έχουμε κάποια που έχουν τόνο όχι στην λίγουσα, αλλά στην παραλίγουσα, στην προηγούμενη συλλαβή. Νομίζω πως αυτά είχα να σας πω. Σας είπα ότι κάτω θα βάλω πολλά τέτοια επίθετα. Μπορείτε, αν θέλετε, να δοκιμάσετε, να κάνετε, να γράψετε δικές σας προτάσεις με αυτά. Μπορείτε να μου πείτε αν κάποια από αυτά τα γνωρίζατε ή κάποια δεν τα γνωρίζατε καθόλου. Και επίσης, όσοι και όσες από εσάς θέλετε, μπορείτε να κάνετε τις ασκήσεις και να μου γράψετε τι απαντήσατε. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο και κυρίως ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας χαιρετώ. Να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια σας.